Καλώς ήρθατε στο φάρο μας, καλώς ήρθατε στη συλλογή Μαρίτσα Σπερί. Σε συνέχεια της τελευταίας φοράς που μιλήσαμε με το σταθμό σας, που ήταν το αφιέρωμα στο Πάσχα Ελληνικό, έχουμε μία μουσικοχορευτική βραδιά αφιερωμένη στα τραγούδια και τους χορούς του Πάσχα. Δηλαδή έχουμε περιοχές από τον ευρύτερο ελλαδικό χώρο. Πάντα φυσικά υπάρχει Μικρασία ως μικρασιατικό σωματείο, οι οποίες είναι διαθυσμένες με χορούς και τραγούδια που έχουν να κάνουν με αυτή την περίοδο που διανύουμε, η οποία είναι μια περίοδος χαρμόσυνη, μια περίοδος ελπίδας, από αυτήν που μας ξυπνάει η Ανάσταση του Κυρίου. Αυτό που ήθελα έτσι να ρωτήσω, μια τέτοια εκδήλωση, αυτή που θα παρακολουθήσουμε τώρα το Σαββατοκύριακο, πόσο κόπο κρύβει πριν για να στηθεί, και με δεδομένο ότι έχει προηγηθεί και η περίοδο του Πάσχα, μπορεί να είναι ακόμη πιο δύσκολο στο να συγκεντρώσει τα άτομα. Ναι, είναι μια πολύ απαιτητική εκδήλωση και όπως όλες οι εκδηλώσεις σε αυτό το σύλλογο είναι πολυπαραγωγική. Δηλαδή υπάρχει ένα διοικητικό συμβούλιο το οποίο δουλεύει νυχθημερών, υπάρχει ο δάσκαλος του χορού που έχει την καλλιτεχνική επιμέλεια, υπάρχουν τα παιδιά, οι χορευτές που χωρίς αυτούς δεν υφίσταται εκδήλωση, αυτοί το σηκώνουν στις πλάτες τους και το σηκώνουν με ποια έννοια. Θυσιάζοντας πάρα πολύ από τον ελεύθερο και προσωπικό τους χρόνο στις πρόβες, ατελείωτες πρόβες που απαιτούνται για να βγει μία προσεγμένη δουλειά και μάλιστα μερικοί από τα παιδιά που είναι και εργαζόμενοι, είναι ενήλικες όλοι, έχουν φροντίσει να πάρουν ακόμη και τις άδειές τους αυτή την εποχή για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις μιας τέτοιας εκδήλωσης.